Ραγδαίες εξελίξεις έχουμε τις τελευταίες ώρες στην περιφέρεια του Κούρσκ, με τις ρωσικές δυνάμεις να προχωρούν ακόμα περισσότερο μετά τη χθεσινή πρόθεσή τους με την απελευθέρωση 3 οικισμών δίπλα στη Μαλάγια Λόχνια, όπως επίσης και του οικισμού Τσεσκασόε Πορεσνόε, με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να ανακοινώνει πλέον και επίσημα ότι και ο οικισμός Λεμπεντεύκα απελευθερώθηκε πλήρως και τέθηκε υπό τον έλεγχο των ρωσικών δυνάμεων, ενώ από νωρίς το πρωί πληροφορίες που διακινούνται στο διαδίκτυο, τις οποίες έφτασαν να αναμεταδίδουν και μεγάλα μέσα ενημέρωσης, μιλούν για ειδική στρατιωτική επιχείρηση των Ρώσων που μέσα από αγωγό φυσικού αερίου έφτασαν στα μετώπισα των Ουκρανών μέσα στην πόλη Σούτζα. Η είδηση αυτή, που όπως βλέπουμε προωθήθηκε και με βίντεο και φωτογραφίες ανδρών των ρωσικών δυνάμεων που έλαβαν μέρος στην επιχείρηση, σχολιάστηκε διαφορετικά από τις δύο αντιμαχόμενες πλευρές, με ρωσικές πηγές να λένε ότι σημείωσε μεγάλη επιτυχία, ενώ ουκρανικές λένε ότι αποκρούστηκε αυτή η ρωσική επίθεση. Σε κάθε περίπτωση, όσον αφορά την έκβασή της, κρατάμε επιφυλάξεις, αλλά εκτιμούμε πως οι προωθήσεις των ρωσικών δυνάμεων σε πολλά σημεία, τα οποία έχουν σκοπό να απομονώσουν και να περικυκλώσουν τις ουκρανικές δυνάμεις, είναι αληθινές. Και μάλιστα, όπως βλέπουμε στο χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου, αποσκοπούν να εγκλωβίσουν τους Ουκρανούς και στο βόρειο τμήμα, στην περιοχή της Μαλάγια Λόχνια, αλλά και στο νότιο, στην ευρύτερη περιοχή της Σούτζα, στερώντας τους την τροφοδοσία τους και τις ενισχύσεις. Η επιδείνωση της κατάστασης των Ουκρανών, με απλά λόγια, τρέχει με απίστευτη ταχύτητα. Και όπως είπαμε και χθες, όλες οι ενδείξεις τείνουν προς την κατάρρευση της Ουκρανικής εισβολής στο Κούρσκ. Μάλιστα, αυτό που δεν δείχνει ο χάρτης του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου είναι ότι οι ρωσικές δυνάμεις έχουν εισέλθει εντός του ουκρανικού εδάφους σε 2 σημεία, στο οποίο ένα, όπως ανακοινώθηκε σήμερα, προχώρησαν και κατέλαβαν τον οικισμό Νοβανκόε, στην προσπάθειά τους να προχωρήσουν ακόμα κοντύτερα στη βασική οδό τροφοδοσίας των Ουκρανών που βρίσκονται εντός στο Κούρσκ, την οποία ήδη σφυροκοπούν. Είναι πολύ πιθανό λοιπόν να γινόμαστε μάρτυρες της αρχής του τέλους της Ουκρανικής επιχείρησης στο Κούρσκ και της εξολόθρευσης όλων όσων συμμετείχαν σε αυτήν.